Για σας τελείωσαν οι γιορτές και ξεστολίσατε? Εμείς πάλι μόλις στολίσαμε, γιατί έχουμε κινέζικη πρωτοχρονιά. 让我们共同点燃2020年新年的激情生活，祝愿各位嘉宾在新的一年吉祥如意、心想事成、财源广进、步步高升、新春愉快。Κουνχέι φατσόι, κουνχέι φατσόι. Καλώς όρισε η χρονιά του ποντικού. Καλή κινεζική πρωτοχρονιά. Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε και αυτή τη φορά στην παρέα μας. Είμαστε στη χρονιά του ποντικού. Μια νέα χρονιά στο κινεζικό ημερολόγιο. Και πριν πείτε ότι δεν σας αφορά γιατί δεν είστε Κινέζοι, να σας θυμίσω ότι 1 στους 3 ανθρώπους σε αυτόν τον πλανήτη γιορτάζουν την κινεζική πρωτοχρονιά. Είναι το μεγαλύτερο πολιτιστικό γεγονός στον κόσμο. Είναι κάτι που γιορτάζεται όχι μόνο στην Κίνα, αλλά σχεδόν σε όλη την Νοτιοανατολική Ασία, αλλά και σε πολλές μεγάλες πρωτεύουσες του δυτικού κόσμου, αφού υπάρχουν σε πολλές πόλεις Chinatowns ή υπάρχουν μεγάλες συνοικίες με Κινέζους ή με Ασιάτες που γιορτάζουν αυτή τη νέα πρωτοχρονιά. Φέτος ξεκινάει πάλι από την αρχή ο κύκλος ο ζωδιακός, είναι η χρονιά του ποντικού. Και είναι η χρονιά του ποντικού με το στοιχείο της φύσης να είναι το μέταλλο για φέτος. Πέρυσι ήταν το γουρούνι με το στοιχείο της γης. Και για το πώς υπάρχουν τα ονόματα που δανείζονται τα 12 ζώα από το κινεζικό οροσκόπιο έχουμε μιλήσει στο περσινό βίντεο που κάναμε αυτές τις μέρες και μπορείτε να το παρακολουθήσετε. Φέτος έχουμε να πούμε κάτι πιο σημαντικό. Το φεστιβάλ αυτό το πολιτιστικό, η κινεζική πρωτοχρονιά, διαρκεί 14 ολόκληρες ημέρες. Και 14 μέρες πριν ξεκινούν παντού να διακοσμούν και να γεμίσουν το χώρο με τις διακοσμήσεις και τις ετοιμασίες για την κινεζική πρωτοχρονιά. Αν είσαι Κινέζος, τα πράγματα είναι πραγματικά εύκολα, γιατί είσαι εξοικειωμένος στα ήθη και τα έθιμα, στις προκαταλήψεις που είναι το πιο σημαντικό πράγμα αυτές τις ημέρες, τις ημέρες τις εορταστικές, τις ημέρες της κινεζικής πρωτοχρονιάς. Αν όμως είσαι ξένος, δεν ξέρεις για τα ήθη και τα έθιμα, έχεις ένα μεγάλο πρόβλημα και εμείς είμαστε εδώ να σας βοηθήσουμε. Οδηγός λοιπόν επιβίωσης στην κινεζική πρωτοχρονιά. 2 εβδομάδες σχεδόν πριν την πρωτοχρονιά ξεκινούν οι ετοιμασίες και εδώ πέρα οι πόλεις, τα μαγαζιά, τα σπίτια στολίζονται παντού. Διακοσμούνται με τα σύμβολα της κινεζικής πρωτοχρονιάς και φυσικά με τα σύμβολα του νέου κινεζικού έτους. Εφέτος, όπως είπαμε, είναι το ποντίκι και υπάρχουν ειδικά πρωτοχρονιάτικα κινεζικά τραγούδια, τα οποία αν σ' αρέσουν είσαι τυχερός. Αν δεν σ' αρέσει αυτή η μονότονη μουσική, τότε υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα, γιατί η μουσική αυτή ακούγεται παντού. Στα μαγαζιά, στα πολυκαταστήματα, στα σούπερ μάρκετ, στα εστιατόρια. Τι ακούς κάθε λεπτό, κάθε μέρα, κάθε ώρα, κάθε μήνα, κάθε χρόνο, κάθε δεκαετία, κάθε αιώνα. Κοιμάσαι και ακόμα η μουσική ακούγεται, έρχεται στο όνειρό σου. Ξυπνάς και την ακούς. Η μελωδία δεν φεύγει ποτέ.
Οι ευχές της Κινεζικής Πρωτοχρονιάς είναι πολύ σημαντικές και κυρίως έχουν να κάνουν με τον πλούτο και το φαγητό. Οι ευχές κυρίως είναι να έχεις πλούτο, να έχεις ευημερία, αλλά να έχεις και αρκετό φαγητό. Προφανώς, η ιστορία διδάσκει τους Κινέζους ότι για πολλούς αιώνες ή για μεγάλες χρονικές περιόδους υπήρχε μεγάλη πείνα. Γι' αυτό και οι ευχές διαμορφώθηκαν σχετικά με την κοιλιά, με το τραπέζι και με τον πλούτο. Να υπάρχουν αρκετή αυθονία σε χρήματα. Και μια που είπαμε για πείνα, το τραπέζι της Πρωτοχρονιάς είναι το πιο σημαντικό. Γιατί τα περισσότερα είδη και έθιμα για την Κινεζική Πρωτοχρονιά έχουν να κάνουν με τα πρωτοχρονιάτικα τραπέζια. Όπως είπαμε, δεν ξεκινάει και τελειώνει η γιορτή αυτή, η Κινεζική Πρωτοχρονιά, τη μία μέρα, αλλά κρατάει 14 ολόκληρες ημέρες και έχει να κάνει από την παραμονή το βράδυ με το τραπέζι το πρωτοχρονιάτικο, με τα παραδοσιακά κινεζικά εδέσματα που έχει να κάνει με την οικογένεια. Την επόμενη μέρα με περισσότερα μέλη της οικογένειας, την τρίτη ημέρα έχει να κάνει με τους προγόνους και να αποδώσεις τιμές στους προγόνους, γιατί αν δεν τα έχεις καλά θα έρθουν και θα σε τιμωρήσουν, και οι επόμενες ημέρες βγαίνεις με μακρινότερους συγγενείς, φίλους, γνωστούς, για να ολοκληρωθεί το φεστιβάλ της Κινεζικής Πρωτοχρονιάς τη 14η μέρα με το φεστιβάλ με τα φαναράκια. Όλοι κρατούν φαναράκια, τα ανάβουν και τα αφήνουν για να μπορέσουν έτσι να δώσουν τύχη, να δώσουν ό,τι καλύτερο για τη νέα χρονιά. Και ολοκληρώνονται έτσι οι εορτασμοί για τη νέα χρονιά και τότε ευτυχώς θα ξεστολίσουμε όλα αυτά που βλέπετε. Βασικό, τις πρώτες ημέρες θα πρέπει να είσαι ντυμένος στα κόκκινα ή να είσαι ντυμένος παραδοσιακά, γιατί όποιος δεν είναι, δεν τα πάει καλά με την παράδοση, δεν τα πάει καλά με τους προγόνους, δεν θα τα πας καλά με την οικογένεια, γενικά η χρονιά σου δεν θα πάει καλά. Τι το ψάχνεις παραπάνω? Οπότε αν δεν έχεις όλα κόκκινα να τα φορέσεις, τουλάχιστον κάτι κόκκινο ή κάτι παραδοσιακό. Οι προκαταλήψεις και οι προλήψεις στην κινεζική παράδοση και στην κινεζική νοοτροπία είναι ιδιαίτερα σημαντικές. Γι' αυτό δεν θέλεις να τους πας ενάντια. Το πρόβλημα ξεκινάει με την κινεζική γλώσσα, διότι κάθε λέξη, ανάλογα με το πώς θα την προφέρεις, έχει 4 έως 6 διαφορετικές ερμηνείες. Στα μανδαρίνικα είναι 4, στα καντονέζικα είναι μέχρι και 6 διαφορετικές ερμηνείες. Παράδειγμα, η λέξη 4 σημαίνει και θάνατος, οπότε δεν θα πεις ποτέ τη λέξη 4. Στα περισσότερα κτίρια δεν υπάρχει ο τέταρτος όροφος και αν πρέπει να διαλέξεις 4, καλύτερα να προτιμήσεις 3 ή 5. Αλλά και στα δώρα της πρωτοχρονιάς θα πρέπει να είσαι προσεκτικός. Ποτέ δεν θα δώσεις ένα, θα δώσεις πάντα διπλό. Ένα σύνηθες δώρο πρωτοχρονιάτικο είναι τα μανταρίνια, γιατί θεωρούνται από τα φρούτα που φέρνουν καλοτυχία και που θυμίζουν πλούτο, θυμίζουν χρυσό. Δεν θα δώσεις ποτέ ένα. Θα πάρεις 2 μανταρίνια, θα τα βάλεις σε μια υπέροχη πρωτοχρονιάτικη κινέζικη τσαντούλα και θα τα παραδώσεις. Γιατί έτσι θα δώσεις την αγάπη σου στους δικούς σου ανθρώπους. Και όχι με το ένα χέρι, με τα 2 χέρια. Γιατί θα πρέπει να το δίνεις με όλη σου τη χαρά και την καρδιά. Το ίδιο ακριβώς γίνεται για τους μεγαλύτερους, αλλά και για τους μεγαλύτερους συγγενείς που θα πρέπει να δώσεις τον σεβασμό σου, να αποδώσεις το σεβασμό. Θα τους δώσεις τα κόκκινα φακελάκια που μέσα θα έχουν χρήματα. Τα χρήματα πρέπει να είναι κολαριστά, γιατί αν είναι παλιά ή τσαλακωμένα, τότε σημαίνει ότι δεν θέλεις αυτά τα άτομα να περάσουν καλά και ο πλούτος να έρθει στο δικό του σπίτι. Καταλαβαίνεις λοιπόν, σε εκείνη τη συμπεθέρα που δεν αγαπάς, τα τσαλακώνεις τα νομίσματα και στο κόκκινο φάκελο και θα έχει μαύρη χρονιά. Ένα από τα βασικά μενού στο τραπέζι το πρωτοχρονιάτικο είναι τα noodles. Γιατί τα noodles, τα ζυμαρικά λοιπόν, σαν τα δικά μας μακαρόνια, σαν τα σπαγκέτι, έχουν από παλιά
την μορφή, την μακρόστενη, που θύμιζαν τον παλιό χρυσό, όπως κόβανε τα χρυσά νομίσματα, τον χρυσό, αλλά και επειδή είναι μακριά, δείχνουν ότι πραγματικά η ευτυχία, ο πλούτος, η αρμονία θα είναι μεγάλη και ατελείωτη. Γι' αυτό το λόγο σε όλα τα πρωτοχρονιάτικα τραπέζια εδώ δεν λείπουν τα νούτλς, τα οποία τα σηκώνουν ψηλά, δίνουν ευχές, εύχονται ένας στον άλλον και πιστεύουν ότι η χρονιά θα πάει καλά. Για δώστε λίγο προσοχή, διότι τις 14 ημέρες που είναι το φεστιβάλ της Κινεζικής Πρωτοχρονιάς δεν δίνουμε βιβλία σαν δώρο και δεν αγοράζουμε βιβλίο. Γιατί η λέξη βιβλίο στα κινεζικά έχει και τη σημασία χάνω. Οπότε αν δώσεις σε κάποιον βιβλίο σημαίνει ότι δεν του εύχεσαι να πάει καλά η χρονιά και ότι τη χρονιά αυτή ο άλλος θα χάνει. Καταλαβαίνετε αυτό τι πρόβλημα φέρνει? Τώρα που το θυμάμαι, θυμάστε εκείνον το θείο, τον μπάρμπα, το ξινό από τα βόρεια? Κάντε του δώρο μια κυκλοπαίδεια. Θα καταλάβει ότι δεν τον αγαπάτε. Παραμονή πρωτοχρονιάς. Θα καθαρίσετε το σπίτι. Θα τα κάνετε όλα λαμπίκο. Θα πλύνετε τα ρούχα σας. Θα πάτε να κουρευτείτε. Θα πληθείτε. Διότι ο καινούριος χρόνος πρέπει να σας βρει έτοιμους. Ανήμερα, πρώτη μέρα της πρωτοχρονιάς, δεν πετάμε τίποτα, δεν συγυρίζουμε τίποτα, γιατί η τύχη θα φύγει από το σπίτι. Όταν θα πετάξεις τα σκουπίδια, θα πετάξεις και την τύχη σου. Και τι θέλεις, μια ολόκληρη χρονιά χωρίς καλή τύχη? Το αντέχεις? «14 μέρες είναι το φεστιβάλ της Κινεζικής Πρωτοχρονιάς και εύκολα περνάνε και αργούν πάλι να ξανάρθουν, γιατί θα έρθουν πάλι τον επόμενο χρόνο. Να είστε όλοι καλά και να προσέχετε. Κουν χέι φατσόι. Καλή Κινεζική Πρωτοχρονιά. Καλή χρονιά του ποντικού. Και το ποντικάκι μας είναι εδώ. Έτσι ακριβώς. Όχι ανάποδα. Να είστε όλοι καλά. Η Παναγιά Αντάμα. Είναι λογικό αυτές τις μέρες όλα να είναι επηρεασμένα από την Κινέζικη Πρωτοχρονιά, ακόμα και οι διαφημίσεις στην τηλεόραση. Εφέτος έκανε την μεγαλύτερη αίσθηση η διαφήμιση γνωστής εταιρείας παπουτσιών αθλητικών που έχει να κάνει το θέμα της με τη θεία και την ανιψιά, που η μία προσπαθεί να δώσει στην άλλη το κόκκινο φακελάκι με τα χρήματα. 新年快乐！我妈说不能收。哎呀，已经放你兜里了。新年快乐！谢谢姑姑，但我不能要。乖，拿着。不用了。新年快乐！拿着上学用。真的不用了。拿着，拿着，还跟姑姑客气呢。我哪有你客气啊？别借了，拿去玩。不了。拿着。停一下，你先等一下。你先，没有先。红包。行，谢谢姑，那咱回家吧。害羞吗？姑姑，新年快乐！不客气。